Γεια σας παιδιά, ονομάζομαι Γιώργος και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Doom Spiro Disco. Λοιπόν, στο βίντεο αυτό θα σας μιλήσω για τον μύθο του άλλου μισού του Αριστοφάνη περί έρωτος. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, στο συμπόσιο του Πλάτωνα, όπου είχαν μαζευτεί ο Σωκράτης, ο Αγάθωνας, ο Ευρυξήμαχος, ο Φέδρος, ο Παυσανίας, ο Αριστοφάνης, αποφασίζουν να μιλήσουν για το τι θεωρεί ο καθένας, τι είναι έρωτας για εκείνον και για να τον υμνήσουν. Μιλάει ο ένας, μιλάει ο άλλος, μιλάει ο άλλος και φτάνει η σειρά του Αριστοφάνη. Ο Αριστοφάνης επιλέγει να υμνήσει τον έρωτα με έναν διαφορετικό τρόπο, με έναν μύθο. Και ο μύθος αυτός είναι ο εξής. Βέβαια, πριν αρχίσει το μύθο, θεωρεί ότι πρέπει οπωσδήποτε να υμνήσει τον έρωτα, γιατί είναι ένας από τους θεούς, τον οποίον δεν υμνούν πολλοί οι άνθρωποι και είναι ένας από τους σημαντικότερους και τους πιο δυνατούς θεούς για τον άνθρωπο. Λοιπόν, και αναφέρει πως πολύ παλιά υπήρχαν 3 φύλλα και όχι 2, το αρσενικό και το θηλυκό, αλλά υπήρχε και το ανδρόγυνο και θεωρεί μάλιστα ότι δεν είχε την κακή σημασία που είχε τότε το ανδρόγυνο. Λοιπόν, το ανδρόγυνο φύλλο λοιπόν ήταν μία μίξη από ένα μεγάλο στρογγυλό σώμα που είχε 4 πόδια, 4 χέρια, 2 κεφάλια που δεν κοιτούσαν το ένα το άλλο, αλλά αντίθετες κατευθύνσεις. Θα σας βάλω και φωτογραφία εδώ να δείτε. Το κάθε κεφάλι είχε από 2 μάτια, 2 αυτιά και ούτω καθεξής. Περιστρεφόταν γύρω του και πήγαινε πολύ γρήγορα, όπως επίσης όταν ήθελε να τρέξει ανέβαζε τα πόδια του πάνω και πήγαινε σαν ρόδα, σαν τροχός. Είχε υπεράνθρωπη δύναμη και μάλιστα είχε και έπαρση, καθώς ήθελε να τα βάλει με τους θεούς. Και αναφέρει στο μύθο ότι προσπάθησαν να φτιάξουν μια σκάλα έτσι ώστε να φτάσουν στους ουρανούς και να τα βάλουν με τους θεούς. Βέβαια, ο θεός Δίας δεν ήθελε να το σκοτώσει, γιατί θεωρούσε ότι με αυτή την κίνηση θα έχαναν και οι άλλοι άνθρωποι την πίστη τους. Βέβαια, σκέφτηκε κάτι άλλο και αποφάσισε να τους χωρίσει στα 2, στη μέση. Και ο κάθε ένας θα είχε από 2 πόδια, 2 χέρια, 1 κεφάλι και ούτω καθεξής, και ανέφερε πως αν ούτε τότε υπακούσουν στους θεούς και δεν είναι μαζί με τους θεούς, τότε θα τους χωρίσει από το έναν στο μισό, δηλαδή με 1 πόδιο καθένα, σε 1 χέρι και ούτω καθεξής. Κάνοντας λοιπόν τον χωρισμό από 2 σε 1, δηλαδή από τη μίξη με 4 πόδια του αυτού του όντος και 4 χέρια σε 2 πόδια, 2 χέρια, 1 σώμα και όλα αυτά, ανέθεσε στον Απόλλωνα να τους φέρει το κεφάλι προς τη μεριά της τομής που τους έκοψαν, δηλαδή την κοιλιά, και τα γεννητικά όργανα ήταν από την πίσω μεριά. Λοιπόν, αυτοί λοιπόν που χωρίστηκαν στη μέση έψαχναν ο ένας τον άλλον συνέχεια για να είναι μαζί και αγκαλιασμένοι λοιπόν προσπαθούσαν να νιώσουν ξανά όλη αυτήν την δύναμη και όλη αυτήν την χαρά που είχαν όταν ήταν κολλημένοι ο ένας με τον άλλον. Τότε ο Δίας αποφάσισε να φέρει τα γεννητικά όργανα από πίσω προς τα εμπρός του καθενός, έτσι ώστε να μπορέσουν να κάνουν και την αναπαραγωγική διαδικασία και να είναι ακόμη πιο πολύ ευτυχισμένοι. Αναφέροντας λοιπόν την αναπαραγωγική διαδικασία μεταξύ του ανδρός και της γυναικός, ο ίδιος ο Πλάτωνας αναφέρει και τη σεξουαλική επιθυμία ενός άντρα να πάει με έναν άλλον άντρα για τον κορεσμό, για τον χορτασμό, να σας το πω έτσι, της απόλαυσης, να μπορέσει π.χ. Όποιος έχει αυτή τη σεξουαλική επιθυμία, έτσι, και μετά να μπορέσει να κάνει κάποιο διάλειμμα και να επανέλθει πιο δυνατός στις προσωπικές του δουλειές, στην ένταξή του στην κοινωνία ξανά και ούτω καθεξής. Στη συνέχεια αναφέρει ότι οι άνθρωποι αυτοί που χωρίστηκαν στη μέση έψαχναν απεγνωσμένα ο ένας τον άλλο και όταν αυτό γίνει
και έρθουν αγκαλιασμένοι, αν εκεί που κοιμούνται ο ύφεστος έρθει από πάνω τους, ο Θεός ύφεστος έρθει από πάνω τους και τους ρωτήσει μαζί με τα εργαλεία του ότι θα μπορέσει να τους ξαναενώσει και να είναι μαζί ακόμη και στο θάνατο, όχι μόνο στη ζωή αλλά και στο θάνατο, τότε οι ίδιοι χωρίς δεύτερη σκέψη θα απαντούσαν ναι. Εδώ πέρα με το μύθο αυτό του Αριστοφάνη θέλει να δηλώσει τη δύναμη του έρωτα, την δύναμη που έχει ο έρωτας στη ζωή μας, το πόσο σημαντικό είναι και το πώς οι άνθρωποι φτάνουν σε ένα στάδιο, σε μια κατάσταση μάλλον ευδαιμονίας, όταν επιτύχουν και όταν καταφέρουν και βρουν τον έρωτα στη ζωή τους και βρουν το άλλο τους μισό. Ο μύθος αυτός του Αριστοφάνη, άμα το σκεφτείτε, είναι αρκετά, πώς το λένε, εξηγεί πολύ εύκολα τον έρωτα, ότι πόσο σημαντικό είναι στη ζωή μας, αλλά έχει και πάρα πολλά σημεία τα οποία κάνει τον άνθρωπο να καταλάβει την αξία του, αλλά και τη δύναμη του. Στο τέλος λοιπόν ο Αριστοφάνης αναφέρει ότι πρέπει να υμνήσουμε αυτόν τον Θεό, καθώς μας βοηθάει πολύ στην παρούσα φάση του καθενός, αλλά και δίνει ελπίδες για το μέλλον, για τον έρωτα δηλαδή, και ότι μας δίνει πολλές ευεργεσίες και μας κάνει πιο δυνατούς. Και εκεί κλείνει το λόγο του ο Αριστοφάνης για τον έρωτα. Είναι πολύ σημαντικός αυτός ο μύθος, γιατί με δύο απλά λόγια, με ένα μύθο δηλαδή στην ουσία, αναφέρει την αξία του, τη διαχρονικότητά του και τη δύναμή του που έχει ανά τον κόσμο και σε όλους τους ανθρώπους. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεό μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το παρακολουθήσατε. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα το εκτιμούσα ιδιαιτέρως αν κάνατε εγγραφή στο κανάλι μου, εδώ μάλλον. Να πατήσετε μου αρέσει, να πατήσετε like, να κάνετε και dislike αν θέλετε, δεν ξέρω, και θα τα πούμε σε ένα νέο βίντεο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά, και όσοι δεν κουρευτήκατε να πάτε να κουρευτείτε. Λοιπόν, τα λέμε, τσάου.